Γεια σας. Αυτό το βίντεο αφορά μια συνολική ανασκόπηση του ταξιδιού μας στην Πολωνία. Ήταν το πρώτο μας ταξίδι. Πήγαμε αργά το βράδυ δυστυχώς και έτσι χάσαμε την πρώτη μέρα. Και από τότε δεν το ξανακάναμε. Πάντα ψάχνουμε πρωινές πτήσεις και προτείνουμε πάντα να το κάνετε κι εσείς. Είχαμε μόνο 2 μέρες και γι' αυτό προτιμήσαμε η πρώτη μέρα να είναι όλα τα αξιοθέατα και όλη η βόλτα στην πόλη και η επόμενη μέρα να είναι μια απλή βόλτα και ψώνια. Ναι, οπότε πάμε να δούμε πώς μπορείτε κι εσείς να περάσετε 2 μέρες μόνο στη Βαρσοβία αν δεν έχετε πολύ χρόνο. Φάγαμε κάτι το βράδυ. Και πίνησαμε λοιπόν το πρωί, μπήκαμε στη Βασιλική Οδό και πήγαμε να φάμε στην πιο γνωστή καφετέρια του κέντρου. Πήραμε ένα αυθεντικό πολωνικό πρωινό, το οποίο αποτελούνταν από scrambled eggs, ένα ζαμπόν, βούτυρο, sour cream, ψωμί και φυσικά ένα ντόνατ γεμιστό με μαρμελάδα. Δυστυχώς αυτοί μάλλον δεν πολύ τρώνε σοκολάτα, παιδιά, να είστε έτοιμοι για αυτό το πράγμα. Εμείς πήραμε ακόμα και γλυκά pancakes, αλλά δεν ήταν και τόσο γλυκά, τουλάχιστον για τις δικές μας γεύσεις, διότι είχαν φρούτα, που εδώ δεν έχουμε θέμα, και γιαούρτι. Όταν λέω γιαούρτι εννοώ αυτό το ξινό πράγμα που δεν κολλάει τόσο με τα γλυκά, ενώ τα γλυκά να τρως μόνο αυτό για γλυκό. Ήταν πανέμορφα βέβαια, αλλά δεν ήταν η γεύση που ήθελα εκείνη τη στιγμή. Επίσης να αναφέρουμε ότι ήπιαμε 2 εντανόστιμους καφέδες. Ο δικός μου είχε κανέλα και όντως ένιωθες πολύ έντονα τη γεύση της κανέλας, αλλά ένιωθες και πολύ καφέ. Και ο δικός μου ήταν με μπισκότο και όντως ένιωθες λες και έτρωγες μπισκότα σε ρόφημα. Και αφού φάγαμε το πρωινό μας, ξεκινήσαμε να κάνουμε βόλτα. Πήγαμε σε ένα πάρκο που είχε εκεί κοντά για να καταλήξουμε στο μουσείο του Σοπέν. Για όσους δεν ξέρετε, ο Σοπέν είναι από τους πιο γνωστούς πιανίστες της εποχής του και συνθέτης. Δεν μπήκαμε μέσα βέβαια, απλά πήγαμε να δούμε πώς είναι απ' έξω. Απέναντι από το μουσείο υπήρχε ένα κτίριο το οποίο είχε μια τεράστια τοιχογραφία με τον Σοπέν και τη μούσα της μουσικής. Συνεχίσαμε μετά τη βόλτα μας και πήγαμε στο μνημείο του Κοπέρνικου, ο οποίος ήταν μαθηματικός και αστρονόμος και για όσους δεν ξέρετε, ήταν εκείνος που υποστήριξε την ηλιοκεντρική θεωρία, την άποψη δηλαδή ότι η Γη και τα άλλα σώματα του ηλιακού συστήματος περιστρέφονται γύρω από τον ήλιο, σε αντίθεση με την τότε επίσημη θεωρία που ήθελε τη Γη ακίνητη και κέντρο του κόσμου. Απέναντι από το μνημείο του Κοπέρνικου ήταν ο ναός του Τιμίου Σταυρού. Μετά περάσαμε μια ρωμαϊκή καθολική εκκλησία και φτάσαμε στο μνημείο του Τζόζεφ Πονιατόφσκι, ο οποίος ήταν Πολωνός ηγέτης, στρατηγός, υπουργός πολέμου, αρχηγός στρατού και στρατάρχης της Γαλλικής Αυτοκρατορίας. Πίσω από αυτό βρίσκεται το Προεδρικό Παλάτι της Βαρσοβίας. Μετά περάσαμε το μνημείο του Άνταμ Μίκιεβιτς, δεν είμαι σίγουρη το πώς προφέρεται, ο οποίος είναι ο εθνικός ποιητής της Πολωνίας. Και καταλήξαμε στην παλιά πόλη της Βαρσοβίας. Φυσικά για να πάμε στην παλιά πόλη περάσαμε μπροστά από την εκκλησία της Αγίας Άννας και το πρώτο πράγμα που συναντήσαμε στην παλιά πόλη ήταν η στήλη του Σίγκισμουντ και είναι ένα από τα πιο διάσημα ορόσημα της Βαρσοβίας, καθώς και το πρώτο κοσμικό μνημείο υπομορφή στήλης στη σύγχρονη ιστορία. Στην είσοδο της παλιάς πόλης βρίσκεται το βασιλικό κάστρο της Βαρσοβίας. Το 1980 το βασιλικό κάστρο μαζί με την παλιά πόλη είχε καταχωρηθεί ως μνημείο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO. Σήμερα είναι ένα ιστορικό και εθνικό μνημείο και είναι καταχωρημένο ως εθνικό μουσείο. Μετά περάσαμε την αγορά της παλιάς πόλης, η οποία είναι το κέντρο και το αρχαιότερο κομμάτι της παλιάς πόλης. Αναδυνάχθηκε από τους Γερμανούς το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και ξαναχτίστηκε μετά το πέρας αυτού. Μετά κάναμε μια στάση για μπισκότα και καφέ και μετά συνεχίσαμε βόλτα και καταλήξαμε σε ένα πάρα πολύ όμορφο πάρκο και πολύ μεγάλο, πραγματικά ήταν πανέμορφα εκεί. Εδώ πρέπει να τονίσουμε ότι γενικότερα υπάρχει αρκετή αστυνόμευση και επομένως στήριξη κανόνων. Δηλαδή, εμείς ας πούμε φοβόμασταν να περάσουμε αν δεν είχε διάβαση, διότι από όσο ξέρουμε, γράφουν ακόμα και τους πεζούς. Γενικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μια ασφαλής πόλη και έχει πολλά σύγχρονα κτίρια και είναι πραγματικά πανέμορφη. Και μετά γυρίσαμε να ξεκουραστούμε και βγήκαμε το βράδυ για φαγητό. Να σημειωθεί ότι βγήκαμε 9 η ώρα γιατί έχουμε συνηθίσει τα δικά μας, τα ελληνικά δεδομένα. Αλλά ο κόσμος δεν κυκλοφορούσε 9 η ώρα, ήταν άδειοι οι δρόμοι, δηλαδή φοβόμασταν να προχωρήσουμε παραπάνω. Φτάσαμε σε ένα πολύ ωραίο εστιατόριο, το οποίο είναι γνωστή αλυσίδα, είναι η πιο γνωστή αλυσίδα παραδοσιακών εστιατορίων της Πολωνίας. Εκεί μέσα βέβαια να πούμε ότι ήταν ακριβώς το αντίθετο με το έξω. Πολύ κόσμο. Και συγκεκριμένα μόνο Έλληνες. Δηλαδή ήταν 4 διαφορετικά τραπέζια με Έλληνες, άκουγες μόνο ελληνικά, ένιωθες σαν το σπίτι σου. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία, η αλήθεια είναι. Ήταν πάρα πολύ ωραία διακοσμημένα τα τραπέζια.
και όλο το μαγαζί γενικά. Φάγαμε τα γνωστά πιερόγγι που μοιάζουν με dumplings. Συνήθως είναι γεμιστά με πατάτες, ξινό λάχανο, κιμά, τυρί ή φρούτα. Εμείς δοκιμάσαμε γεμιστά με μανιτάρι και χοιρινό. Επίσης δοκιμάσαμε γκούλας με pancake πατάτας και μοσχάρι. Ήταν το αγαπημένο μας. Μετά ψάχναμε να το δοκιμάσουμε αλλού ή να το φτιάξουμε οι δυο μας, αλλά δεν. Φάγαμε χοιρινό με σάλτσα, το οποίο ήταν σερβιρισμένο πάνω σε ξινό λάχανο. Και φυσικά, μιας και ήμασταν σε χώρα της κεντρικής Ευρώπης, δοκιμάσαμε ξανά ζεστό κρασί. Ναι. Αυθεντικό πραγματικά ήταν πολύ ωραίο πολύ και δυνατό. Ναι. Και φυσικά με τόσο φαΐ ήταν πλέον ώρα για ύπνο. Για να ξυπνήσουμε κιόλας την επόμενη μέρα, να πάμε στο μολ. Πηγαίνοντας προς το μολ, περάσαμε από πολλές υπόγειες διαβάσεις και παρατηρήσαμε ότι υπήρχαν διάφορα μαγαζάκια, όπως ρούχα, καλλιτικά, σουβενίρς, φαγητό, πολλά, σε αντίθεση με έξω στους δρόμους. Αυτό λογικά θα συμβαίνει επειδή λόγω του πολύ κρύου καιρού τα μαγαζιά προτιμούν να τα έχουν σε υπόγεια, ναι, για να μην κρυώνει τόσο πολύ. Και γενικά το κέντρο της πόλης είναι γεμάτο υπόγειες διαβάσεις. Ναι. Φτάσαμε λοιπόν στο μολ, το οποίο ήταν πανέμορφο και η αρχιτεκτονική του ήταν υπέροχη, ήταν πάρα πολύ όμορφο και τεράστιο. Τώρα, ναι. Και φυσικά οι τιμές ήταν πάρα πολύ καλές και αγοράσαμε πάρα πολλά πράγματα. Ακόμα πήραμε και μια βαλίτσα για να χωρέσουν αυτά που πήραμε. Και πήγαμε στην πιο γνωστή σοκολατοπία, το Βέντελ, το οποίο ήταν πραγματικά τέλειο. Όντως ήταν η πιο νόστιμη σοκολάτα που έχουμε φάει ποτέ. Και έχουμε φάει αρκετές σοκολάτες στη ζωή μας, όπως ξέρετε από το Instagram, οπότε ναι. Δοκιμάσαμε 4 διαφορετικά γλυκά. Τα 3 στο ίδιο πιάτο ήταν το ίδιο δυνατά και νόστιμα. Είχαν βασικό συστατικό το αλκοόλ και την κρέμα. Και το καλύτερο με διαφορά ήταν το 4ο, που ήταν πραγματικά διαφορετικό. Είχε μαρέγκα, κρέμα και μπανάνα. Κάναμε λίγα ακόμα ψώνια και πριν φύγουμε από το μολ, φάγαμε και 2 ακόμα γλυκάκια. Το ένα ήταν μία μιλόπιτα. Παραδοσιακή όπως έλεγες. Και το άλλο ήταν μία κρέπα με παγωτό φράουλα. Μετά το φαγητό και τα ψώνια μας, πήγαμε στο Παλάτι της Επιστήμης και του Πολιτισμού. Είναι το ψηλότερο κτίριο της Πολωνίας και ένα από τα ψηλότερα στην Ευρώπη. Μέσα υπάρχουν κινηματογράφοι, θέατρα, βιβλιοθήκες και διάφορα τμήματα της Ακαδημίας Επιστημών της Πολωνίας. Θα σημειωθεί ότι μπορούσε να ανέβεις και πάνω, που ήταν πραγματικά πανέμορφα και είχε μια πολύ ωραία καφετέρια για να κάτσεις εκεί. Αλλά εμείς δεν πήγαμε, η αλήθεια είναι, γιατί είχε βραδιάσει πολύ και επίσης μας είχαν τελειώσει τα ζλότι. Τα ζλότι, για όσους δεν ξέρουν, είναι το νόμισμα της Πολωνίας. Και μας είχαν τελειώσει και δεν μπορούσαμε μετά να ψάχνουμε να αλλάξουμε κλπ. Και τώρα που πιάσαμε αυτή την κουβέντα, να τονίσουμε ότι γενικότερα να προσέχετε, μην τα αλλάζετε όλα τα χρήματά σας στο αεροδρόμιο, γιατί σας κλέβουν αρκετά. Όντως, κρατάνε αρκετά. Οπότε, καλό είναι να ψάχνετε μέσα στην πόλη, υπάρχουν πάρα πολλά, όχι ανθρώπους. Υπάρχουν ειδικά... Όχι ανθρώπους. Αυτό σίγουρα, όχι ανθρώπους. Κλέβουν. Ναι. Υπάρχουν ειδικά ανταλλακτήρια. Καλό είναι να ψάξετε κριτικές στο Google, να δείτε ότι σίγουρα αυτό που βρήκατε είναι σωστό και καλό. Και επίσης να κοιτάξουν και πόσο αντιστοιχεί για να δουν την καλύτερη. Ναι. Να είστε σίγουροι ότι η τιμή που θα δώσετε τα χρήματά σας θα είναι καλή. Ναι. Και να μην σας κλέψουν στο συνάλλαγμα. Οπότε αλλάξτε καλύτερα λίγα στο αεροδρόμιο, ένα βασικό ποσό για να έχετε στα λεωφορεία, στα ταξί, σε ένα φαγητό γρήγορο, ένα 10, ένα 20 κάπου εκεί. Και μετά θα βρείτε μέσα στην πόλη, μην αγχώνεστε. Αυτό προσπαθούμε να βοηθάμε όσο γίνεται, διότι την έχουμε πατήσει κι εμείς. Δεν πήγαμε λοιπόν μέσα. Κάναμε μια μικρή βολτίτσα στους πρώτους ορόφους που γινόταν να μπεις χωρίς να πληρώσεις και κάτι. Και μετά βγάλαμε μια φωτογραφία και επιστρέψαμε στο ξενοδοχείο. Και αυτό ήταν το ταξίδι μας στην Πολωνία. Την επόμενη μέρα φύγαμε φυσικά. Νωρίτερα, δυστυχώς. Όπως είδατε, ήταν πανέμορφα εκεί. Και σίγουρα θα ξαναπάμε κάποια στιγμή. Αυτά λοιπόν για την Πολωνία. Θα ακολουθήσουν και άλλα ταξίδια για άλλες χώρες. Γεια σας.